Τέσσερις γάμοι, πολλά λεφτά, αλλά μια σύντομη και οδυνηρή ζωή. Μιλάμε για την Ελληνίδα μεγαλοεπιχειρηματία, κόρη και μοναδική κληρονόμο του Έλληνα Κρίσου Αριστοτέλη Ωνάση, Χριστίνα Ωνάση. Και αυτή είναι η τραγική της ζωή. Πριν προχωρήσουμε στο βίντεο, σιγουρευτείτε ότι έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι πατώντας και το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα. Η Χριστίνα Ωνάση γεννήθηκε στις 11 Δεκεμβρίου του 1950 στη Νέα Υόρκη και ήταν το δεύτερο παιδί του Αριστοτέλη Ωνάση, επιχειρηματίας και επίλεκτο μέλος του διεθνούς Jet Set και της πρώτης συζύγου του, Τίνας Λιβανού, γόνου της γνωστής εφοπλιστικής οικογένειας. Είχε ένα μεγαλύτερο αδερφό, τον Αλέξανδρο, που σκοτώθηκε σε αεροπορικό δυστύχημα το 1973, σε ηλικία 25 ετών. Μεγάλωσε και σπούδασε στη Γαλλία, στην Ελλάδα και στην Αγγλία. Η Χριστίνα Ωνάση γεννήθηκε μέσα στην απόλυτη χλειδί, καταδικασμένη να ζει στη σκιά του αδερφού της, Αλέξανδρου, του οποίου ο Ωνάσης είχε αδυναμία. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης δεν ήθελε οικογένεια. Ήθελε απλώς τον διάδοχο που θα συνέχιζε την αυτοκρατορία του. Έτσι τη Χριστίνα, παρόλο που ήταν κυριολεκτικά ο κλόνος του, αφού είχε τα μεγάλα θλιμμένα μάτια του, τους μαύρους κύκλους του, τη φαρδιά μύτη του και το άχαρο σουλούπι του, την είχε στο περιθώριο και τη μεγάλωσε με ταντάδες. Ούτως ή άλλως εξ αρχής ο Ωνάσης δεν επιθυμούσε ένα δεύτερο παιδί και ήθελε τη σύζυγό του να διακόψει την εγκυμοσύνη. Εκείνη όμως τον αγνόησε. Σε ηλικία 9 ετών οι γονείς της χώρισαν ενώ πέρασε την εφηβεία της σε οικοτροφία. Παντρεύτηκε και χώρισε 4 φορές και οι μάχες της με το βάρος και τη χρήση ναρκωτικών ήταν θρυλικές. Όταν χώρισαν οι γονείς της το 1959, το σκάνδαλο που προέκυψε από την είδηση ότι ο πατέρας της είχε σχέση με την τραγουδίστρια της όπερας, Μαρία Κάλλας, την σημάδεψε και το αίσθημα ντροπής την ακολούθησε για αρκετά χρόνια στη ζωή της. Η στενοχώρια της μεγάλωσε όταν ο πατέρας της παντρεύτηκε τη χήρα Τζάκι Κέννεντι το 1968. Ένα ζευγάρι που προκάλεσε τεράστια έκπληξη σε πολύ κόσμο. Οι δυο τους δεν τα πήγαν ποτέ καλά. Η Χριστίνα την απεχθανόταν, ενώ μάλιστα άτομα του περιβάλλοντος την είχαν ακούσει να της λέει «Για τον πατέρα μου είσαι απλά άλλο ένα σούπερ τάνκερ», δηλαδή άλλο ένα μεγάλο δεξαμενόπλιο. Μάλιστα μετά το θάνατο του αδερφού της, Αλέξανδρο, η Χριστίνα μοιράστηκε το αίσθημα του πατέρα της ότι η Τζάκι είχε φέρει κακή τύχη στην οικογένεια. Κατά την τρίτη δεκαετία της ζωής της, τα αλίπητα χτυπήματα ήρθαν γρήγορα και απανωτά. Αρχικά ο ξαφνικός και τραγικός θάνατος του μοναδικού της αδερφού Αλέξανδρου σε αεροπορικό δυστύχημα το 1973. Ένα χρόνο αργότερα η μητέρα της, Τίνα Λιβανού, πεθαίνει από ύποπτη υπερβολική δόση ναρκωτικών που πολλοί εικάζουν ότι ήταν αυτοκτονία. Τον αμέσως επόμενο χρόνο, το 1975, όταν πέθανε και ο πατέρας της, η Χριστίνα ξεστόμησε με πένθος «Είμαι ολομόναχη στον κόσμο τώρα». Η γέννημα θρέμα Αμερικανίδα Χριστίνα εγκατέλειψε την αμερικανική της υπηκότητα μετά τον θάνατο του πατέρα της και έγινε διπλή πολίτης Ελλάδας και Αργεντινής για το υπόλοιπο της ζωής της. Στο πλευρό του πατέρα της, στα γραφεία του στη Νέα Υόρκη και ξεκινώντας να εργάζεται ως γραμματέας από τα 20 της έτη, έμαθε τα πάντα σχετικά με τις επιχειρήσεις και τα οικονομικά. Μετά το θάνατό του, σταδιακά ενίσχυσε την κυριαρχία της στον όμιλο Ωνάση, αν και κάποια ερωτήματα παρέμειναν στα τέλη της δεκαετίας του 70 ως προς το πόσο πραγματικό έλεγχο άσκησε η ίδια και κατά πόσο άφησε τους διευθυντές της να αναλάβουν τον όμιλο. Η Χριστίνα στη σύντομη ζωή της απασχόλησε τα πρωτοσέλιδα των μεγαλύτερων εφημερίδων του κόσμου. Όχι τόσο για τις επιχειρηματικές της δραστηριότητες, αλλά για την περιπετειώδη προσωπική της ζωή. Παρά τη μεγάλη οικονομική της επιφάνεια, ήταν κατά βάθος μία δυστυχισμένη γυναίκα, που πάλευε με τα κιλά της και τον άστατο συναισθηματικό της κόσμο. Ήθελε να είναι ωραία και να αρέσει στους άντρες, αλλά δεν τα κατάφερνε. Έκανε συχνά εξαντλητικές δίαιτες και έχανε πολλά κιλά, τα οποία ξαναέπαιρνε εύκολα καθώς είχε διαγνωστεί με κατάθλιψη σε νεαρή ηλικία και λάμβανε φάρμακα για αρκετά χρόνια. Οι γιατροί της έγραφαν στοριδών βαρβιτουρικά, αμφεταμίνες και ηρεμιστικά χάπια, που παρολίγο να της τυχήσουν τη ζωή, όταν στα μέσα της δεκαετίας του 70 νοσηλεύτηκε σε νοσοκομείο από υπερκατανάλωση ηρεμιστικών.
Για να ξεφύγει από τη δυστυχία, η Χριστίνα ξόδευε εξωφρενικά χρηματικά ποσά για ανούσια πράγματα. Κάποτε ξόδεψε $30.000 για να στείλει ένα ιδιωτικό τζετ από το Σκορπιό στην Αμερική για να το εφοδιάσει με το αγαπημένο της διαιτητικό αναψυκτικό της Coca-Cola, το οποίο δεν υπήρχε εκείνη την περίοδο στην Ελλάδα. Ακόμη, κάποια στιγμή διέταξε ένα ελικόπτερο να πετάξει από την Αυστρία στην Ελβετία για να της φέρουν μια κασέτα του David Bowie που είχε αφήσει εκεί. Όταν οι φίλοι της έλεγαν ότι ήταν πολύ απασχολημένοι για να περάσουν χρόνο μαζί της, ο Ωνάσης συνήθιζε να τους δίνει μετρητά, έως και $30.000 το μήνα για να αδειάσουν το πρόγραμμά τους. Κάποτε είπε στον Peter Evans, ο οποίος έγραψε μια βιογραφία του πατέρα της, ότι της άρεσε να φοράει διαμάντια στο πρωινό. Η Χριστίνα όμως ήταν ιδιαίτερα άτυχη στην αγάπη. Έκανε 4 γάμους που όλοι τους κατέληξαν σε διαζύγιο. Το 1971 παντρεύτηκε τον κατά 27 χρόνια μεγαλύτερό της Αμερικανό κτηματομεσίτη Joseph Bolker. Ο πατέρας της ωστόσο δεν έβλεπε με καλό μάτι το γάμο και την πίεζε να χωρίσει, πράγμα που συνέβη μετά από 9 μήνες. Το 1975 παντρεύτηκε με τον εφοπλιστή Αλέξανδρο Ανδρεάδη, γιο του καθηγητή και τραπεζίτη Στρατή Ανδρεάδη, με τον οποίο χώρισε μετά από 14 μήνες. 3 χρόνια αργότερα παντρεύτηκε για τρίτη φορά με τον Ρώσο Σεργέη Καούζοφ, στέλεχο σε κρατική εταιρεία της Σοβιετικής Ένωσης. Ένας γάμος ατέριαστος που κράτησε μονάχα 1 χρόνο. Το 1984 στην καρδιά της μπήκε ο κατά 3 χρόνια μικρότερός της Γάλλος επιχειρηματίας Thierry Roussel, κληρονόμος της ομώνυμης γαλλικής φαρμακοβιομηχανίας, με τον οποίο απέκτησε το μοναδικό της παιδί, την Αθηνά Ωνάση, που ήρθε στον κόσμο στις 29 Ιανουαρίου του 1985. Όταν ξεκίνησε η σχέση της με τον Thierry Roussel, όπως λέγεται, εκείνος της ζήτησε να χάσει κιλά. Δεδομένου ότι η Χριστίνα ήταν ένα άτομο που διακατεχόταν από άπειρες ανασφάλειες και τα αντικαταθλιπτικά χάπια είχαν μπει κανονικά στη ζωή της, έσπευσε να κάνει πραγματικότητα την επιθυμία του. Κάτι που συνέχισε να κάνει και σε όλη τη διάρκεια του γάμου τους. Εκείνη εκπλήρωνε συνεχώς τις επιθυμίες του καιροσκόπου, όπως τον χαρακτήριζαν Thierry Roussel. Όμως ο γόης επιχειρηματίας αποδείχθηκε πως είχε διπλή ζωή. Παράλληλα με τη Χριστίνα Ωνάση, εκείνος είχε βρει τον έρωτα στο πρόσωπο μοντέλου από τη Σουηδία της Γκάμπι Λάντχαγκε. Η σχέση του μάλιστα με τη Σουηδή Καλονή δεν ήταν παροδική, αλλά επίσημη, αφού απέκτησε μαζί της και 2 παιδιά, κατά τη διάρκεια του γάμου του με τη Χριστίνα. Η Χριστίνα Ωνάση ανακάλυψε τη διπλή ζωή του συζύγου της 3 χρόνια μετά τη γέννηση της Αθηνάς. Το διαζύγιο ήρθε σχεδόν αμέσως. Το σκάνδαλο που είχε ξεσπάσει μετά την αποκάλυψη της διπλής ζωής του Thierry Roussel και τα 2 εξόγαμα παιδιά που είχε αποκτήσει με την ερωμένη του ήταν τεράστιο. Όλος ο διεθνής τύπος ασχολούταν με αυτό και τα κίτρινα δημοσιεύματα είχαν γίνει πια καθημερινό φαινόμενο. Μετά το χωρισμό της, η Χριστίνα Ωνάση, σύμφωνα με ορισμένες αναφορές, σκεφτόταν να ξεκινήσει μια νέα ζωή η ίδια και η κόρη της Αθηνά στην Αργεντινή, καθώς επισκέφτηκε φίλους που έμεναν κοντά στο Μπουένος Άιρες το Νοέμβριο του 1988. Έτσι εγκαταστάθηκε εκεί, αφού διατηρούσε και την Αργεντινή της υπηκότητα εκτός από την ελληνική. Την περίοδο εκείνη ήταν ερωτευμένη με τον Γιώργο ή αλλιώς Χόρχε Τσομλεκτσόγλου, αδερφό της κολλητής της φίλης Μαρίνας Δοδέρο και πρόεδρο της ελληνικής παροικίας του Μπουένος Άιρες. Μέσα σε λίγες εβδομάδες ετοιμάζονταν να παντρευτούν. Ήξερε το Γιώργο πάνω από 20 χρόνια. Μίλαγαν συχνά για τα προβλήματά της και ίσως ποτέ να μην φανταζόταν ότι θα ερχόντουσαν τόσο κοντά. Εκείνο το φθινόπωρο ένιωσε ότι η ζωή της χαμογελούσε ξανά μετά από πολύ καιρό. Στις 19 Νοεμβρίου του 1988 η Χριστίνα βρισκόταν στο Μπουένος Άιρες με τους οικογενειακούς της φίλους Γιώργο και Μαρίνα. Τα σενάρια για το θάνατό της πολλά, όμως οι άνθρωποι που βρέθηκαν εκεί το βράδυ που η Χριστίνα Ωνάση έφυγε από τη ζωή περιγράφουν με ακρίβεια το περιστατικό. Μου έδωσε ένα φιλί στον αέρα και είπε καληνύχτα στα ελληνικά. Αυτή ήταν η τελευταία φορά που την είδα ζωντανή. Περιγράφει Δοδέρο το βράδυ πριν το μοιραίο θάνατο της Ωνάση. Το επόμενο πρωί η Μαρίνα Δοδέρο αναζήτησε τη Χριστίνα και τη βρήκε στην μπανιέρα. Δεν μπορούσα να πιστέψω τι συμβαίνει. Σε κατάσταση σοκ έτρεξα να βρω τον αδερφό μου. Μαζί με τον πρώην σύζυγό μου, Αλμπέρτο, ο Χόρχε μπήκε στο μπάνιο.
σήκωσαν το σώμα και το ξάπλωσαν στο πάτωμα του δωματίου. Θυμάμαι τα μάτια της Χριστίνας ανοιχτά, να κοιτάνε το άπειρο. Αρχικά είχε γίνει λόγος για καρδιακή προσβολή, αλλά ο γιατρός που την είχε εξετάσει λίγο πριν πετάξει για την Αργεντινή είπε ότι η καρδιά της ήταν γερή σαν αυτή ενός ταύρου. Αργότερα οι γιατροί έκαναν λόγο για πνευμονικό είδημα, ωστόσο κανείς δεν ήταν σε θέση να πει τι το προκάλεσε. Τα αποτελέσματα της νεκροψίας δεν ανακοινώθηκαν ποτέ, ενώ ο περίγυρός της μιλούσε για τις πιο ευτυχισμένες μέρες της κληρονόμου. Ένας ακόμη θάνατος μυστήριο στο ιστορικό της οικογένειας Ονάση. Σύμφωνα με παλαιότερο δημοσίευμα της εφημερίδας Τα Νέα, η πιθανότητα να πέθανε η Χριστίνα Ονάση εξαιτίας της λήψης υπνοτικών χαπιών ή φαρμάκων διέτης που συνήθιζε να λαμβάνει αποκλείεται. Η τοξικολογική εξέταση που πραγματοποιήθηκε δεν εντόπισε κανενός είδους ουσίες. Όσο για τις συνθήκες του θανάτου της, στο πρώτο έγγραφο, οι Αργεντινοί δικαστές μιλούν για αλιπηρό συμβάν, στερημένο από κάθε εγκληματικότητα. Ενώ στο δεύτερο, αναφέρουν ότι δεν υπάρχουν οι απαραίτητες προϋποθέσεις που θα μας έδιναν μια απόλυτη σιγουριά για να απορρίψουμε την εγκληματική ενέργεια. Η Χριστίνα είναι θαμμένη με τον αγαπημένο της πατέρα Αριστοτέλη και τον αδερφό της Αλέξανδρο στο οικογενειακό νεκροταφείο του στον Σκορπιό. Τα όνειρα της πιο φτωχής πλούσιας γυναίκας που γεννήθηκε ναυάγησαν πριν τη γέννησή τους. Δυστυχώς, τελικά η Χριστίνα ήταν καταδικασμένη να μεγαλώσει μόνη και να φύγει μόνη. Έτσι ξαφνικά, σε ένα μπάνιο στο Μπουένος Άιρες, χωρίς επεξηγήσεις. Πώς σας φάνηκε η ταραχώδη ζωή της Χριστίνας Ονάση και το θλιβερό τέλος της? Τελικά μπορούν ή δεν μπορούν τα χρήματα να φέρουν την ευτυχία? Γιατί όπως φαίνεται στην περίπτωση της Χριστίνας, η λέξη ευτυχία ήταν μάλλον άγνωστη. Πείτε μας την άποψή σας παρακάτω στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερα βίντεο.